Strategist Podcast Talks. Τα κλειδιά χάραξης μιας επιτυχημένης στρατηγικής. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, τρίτο επεισόδιο του Strategist Talks και έχουμε τη χαρά και την τιμή να έχουμε σήμερα μαζί μας τον πρόεδρο του Δημοσιονομικού Συμβουλίου, Μιχάλη Περσιάνη. Κύριε Περσιάνη, χαίρετε. Χαρά μου που είμαι. Λοιπόν, θα θέλαμε έτσι αρχικά να συζητήσουμε την υφιστάμενη κατάσταση της κυπριακής οικονομίας. Φαίνεται ότι παρά τις εξωγενείς προκλήσεις, τουλάχιστον από πλευράς αριθμών, ευημερούμε, έτσι. Ναι, η οικονομία δείχνει, καταρχάς βρίσκεται σε συνθήκες πλήρους απασχόλησης, σε σημείο μάλιστα που, όπως είναι γνωστό, έχουμε μεγάλες ελλείψεις προσωπικού σε κάποιους τομείς. Ο πληθωρισμός, όπως είχαμε πει στα τέλη του 2023, δεν θα αποτελεί αντικείμενο συζήτησης το 2024 και πράγματι βρισκόμαστε αυτό το μήνα στο 1,6, είναι ένα πολύ καλό νούμερο. Υπάρχουν κάποιοι τομείς όπου οι οποίοι συνεχίζουν να καταγράφουν πληθωριστικές πιέσεις, αλλά συνολικά... Όπως? Αυτό που αναμέναμε και βλέπουμε είναι οι μη εμπορεύσιμες υπηρεσίες. Δηλαδή υπηρεσίες τοπικού χαρακτήρα, όπου συνεχίζεται η αύξηση των επιπέδων των τιμών. Ευτυχώς έχει σταματήσει σε κάποια σημεία όπου τα οποία έχουν μεγάλο κοινωνικό αποτύπωμα. Δηλαδή είχαμε δει στους οίκους ευγυρίας, είχαμε δει στην κατοίκο φροντίδα ηλικιωμένων και αμαία 20-25 κάθε μήνα για 1,5 χρόνο, 19%. Αυτό έχει σταματήσει, αλλά εκεί είχαμε δει μακροοικονομικά δεν είναι από μόνο του πρόβλημα, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι είναι ένα σοβαρό κοινωνικό σύστημα. Αυτό. Νομίζω ότι είχε δοθεί, και αυτό συμβαίνει σε πολλές περιπτώσεις, είχε δοθεί και το άλοθη του πληθωρισμού. Αποτέλεσε για πάρα πολλές επιχειρήσεις σε όλους τους τομείς ευκαιρία να αυξήσουν τις πιέσεις στις τιμές τους, διότι ο καταναλωτής, διαβάζοντας και ακούγοντας καθημερινά για πληθωρισμό, περίμενε να δει αυτές τις αυξήσεις. Επομένως είχε δοθεί, υπάρχει στα αγγλικά μπορεί να αποδοθεί καλύτερα excuseflation. Υπήρχε δηλαδή η δικαιολογία, η ευκαιρία να αυξήσουμε τιμές, αυξάνονται οι τιμές παντού, ο καταναλωτής δεν θα με εγκαταλείψει λόγω αυτής της αύξησης. Αυτό το είδαμε οριζοντίως σε πολλά προϊόντα και υπηρεσίες. Σε κάποιες περιπτώσεις, εκεί όπου δεν υπάρχουν εναλλακτικές επιλογές για τον καταναλωτή. Ναι. Θυμάμαι είχαμε για ένα 8, 9, 10 μήνες ανησυχήσει για υδραυλικούς και ηλεκτρολόγους, για παράδειγμα. Τρομερές αυξήσεις. Και εκεί 19,8, 19,5, σχεδόν 20 για πολλούς μήνες, τα οποία δεν δικαιολογούνται από τα θεμελιώδη στοιχεία. Εκεί, άμα θέλω υδραυλικό, δεν έχω επιλογή. Πρέπει σήμερα να έρθει. Ναι. Δεν διέπονται από επαναλαμβανόμενες σχέσεις αυτές οι συναλλαγές και δεν διέπονται από συμβόλαια. Επομένως, υπάρχει μεγάλη ευκαιρία. Είναι το γνωστό στα κυπριακά μέσα λες και βρε άλλο. Ναι. Σε εκείνου του είδους τις υπηρεσίες είδαμε πολύ μεγάλες αυξήσεις. Πολύ ενδιαφέρον είχε μάλιστα. Εντάξει, δεν είναι μακροοικονομικά σημαντικά αυτά, αλλά έχουν το ενδιαφέρον τους στην κόμμωση, για παράδειγμα. Τα παιδικά και τα αντρικά πολύ χαμηλές πληθωρισμός. Στο γυναικείο, όπου υπάρχει πιο ψηλή ζήτηση και όπου τείνει να υπάρχει και πιο σταθερή σχέση, δύσκολα εγκαταλείπεις, εκεί χαμηλή. Ναι, ο άντρας θα πάει μια φορά το μήνα, κάθε 1,5 μήνα. Ξέρεις, στον κορονοϊό κάναμε 2 χρόνια να επισκεφτούμε. Το ίδιο και ιδίως στην παιδική. Η παιδική όμως είναι μηδενικές αυξήσεις. Η γυναικεία, που είναι πιο περίπλοκη υπόθεση, που είναι πιο εξεζητημένη, έχει πιο σταθερές σχέσεις και ούτω καθεξής, εκεί πήγε 17-18 κάποια στιγμή. Επομένως είχε να κάνει και με τη ζήτηση και την ελαστικότητα της ζήτησης. Και πόσο αναγκαίο είναι η θεωρείται από τον καταναλωτή το κάθε προϊόν και κάθε υπηρεσία. Αυτά τα βλέπουμε, αλλά σε γενικές γραμμές ο πληθωρισμός έχει υποχωρήσει, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι υποχωρεί η ακρίβεια. Ναι. Δηλαδή τα καλά είναι ότι σταμάτησε η αύξηση των τιμών. Δεν σημαίνει όμως ότι μπορούμε να ελπίζουμε ότι θα επιστρέψουμε σε επίπεδα τιμών
που είχαμε πριν από αυτό το επεισόδιο. Τώρα όμως, αυτό που προκαλεί σε κάποιους εντύπωση είναι το ότι βλέπουμε το τι γίνεται μεταξύ Ρωσίας και Ουκρανίας. Βλέπουμε το τι γίνεται στο γειτονικό μας Ισραήλ. Όμως είναι σαν πως και δεν μας αγγίζουν. Τουλάχιστον πάνω στα νούμερα. Πού αποδίδεται αυτό το πράγμα? Είναι στο ότι είμαστε μια μικρή οικονομία? Είναι στο ότι είμαστε ανθεκτικοί? Ποια εξήγηση δίνετε εσείς ως πρόεδρος του Δημοσιονομικού Συμβουλίου? Αυτό είναι κατά ακρίβεια ένα από τα μεγάλα μυστήρια. Ξέρουμε σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό πού να αποδώσουμε αυτή τη συμπεριφορά. Και συγγνώμη, απλώς προσθέτω, είναι και οικονομίες με τις οποίες είχαμε μεγάλες σχέσεις. Αρκετές σχέσεις, ναι, έντονη σχέση. Είναι η προσαρμοστικότητα. Την είδαμε και στην διάρκεια της πανδημίας, τον κορονοϊό. Είδαμε πολλά αλλαγή και προϊόντων και υπηρεσιών και καναλιών εξυπηρέτησης και την τεχνολογία να μπαίνει πολύ γρήγορα στη μικρομεσαία επιχείρηση, και εδώ είναι το κόλπο της μικρομεσαίας επιχείρησης, η οποία έχει τρομερή ευελιξία, λιγότερες διαδικασίες και λήψεις αποφάσεων και δυσκολίες στην προσαρμογή. Αυτό διαδραματίζει τεράστιο ρόλο. Από την άλλη, έχουν διατηρηθεί κάποιοι τομείς και ναι μεν έχουμε επηρεαστεί από αυτές τις εξελίξεις, αλλά υπήρχε και θετική πλευρά. Και ένα από τα θέματα τα οποία ομολογώ ότι με προβληματίζουν είναι και ο παράγοντας της Ουκρανίας, όπου γνωρίζουμε πολύ λίγα για το πώς μας έχει επηρεάσει. Ξέρουμε ότι έχουν φτάσει στην Κύπρο περίπου και είμαστε στο περίπου 24 με 25.000 Ουκρανοί. Δεν ξέρουμε πού δραστηριοποιούνται, ενώ επακριβώς να έχουμε ένα στατιστικό συνολικό. Ξέρουμε ότι κάποιες εταιρείες που ασχολούνται με την τεχνολογία. Ξέρουμε αυτό το επιμέρους, ξέρουμε κάποιους, όλοι ξέρουμε ορισμένους, ξέρουμε περιπτώσεις, αλλά μια γενική σφαιρική εικόνα, ποιοι είναι, που είναι, τι κάνουν, πόσο κόσμο απασχολούν, εάν φέρνουν λεφτά ή όχι. Και αυτό είναι ένα άλλο ερώτημα το οποίο προσπαθούμε να απαντήσουμε σκάβοντας μέσα στα στοιχεία και τα δεδομένα που έχουμε στη διάθεσή μας. Διότι υπάρχει ένα μεγάλο ερώτημα. Είναι οι Ουκρανοί εδώ και τους στέλνουν λεφτά από την Ουκρανία η οικογένεια τους, διότι έχουμε ένα 45-46% ανήλικους. Ναι. Ή έρχονται εδώ, δουλεύουν και συντηρούν τα μέλη της οικογένειας τους που έμειναν πίσω σε εμπόλεμη ζώνη. Ναι. Αυτό δηλαδή το remittance flow, αυτή η ροή που είναι ένα πολύ απλό, πολύ βασικό θέμα, σε αυτό, σκάβοντας τα στοιχεία, προσπαθούμε να ανακαλύψουμε τι συμβαίνει. Δηλαδή, υπάρχουν κάποιες ενδείξεις μέχρι στιγμής? Υπάρχουν ενδείξεις. Φαίνεται ότι υπάρχει εισρωή. Το Ουκρανικό έχει τονώσει σημαντικά τη ζήτηση και στα ακίνητα. Ναι, βλέπουμε και τις τιμές να καλπάζουν. Βλέπουμε, είναι ένας από τους λόγους, μαζί με την εξαιρετικά σημαντική συμβολή και του Ισραήλ. Αυτά είναι όμως ζητήματα στα οποία δεν υπάρχει σφαιρική πολιτική και δεν υπάρχει ούτε καν πρόταση για σφαιρική πολιτική. Ομολογώ ότι προσπαθούμε εδώ και μερικούς μήνες να συλλέξουμε αξιόπιστα στοιχεία για να παρακολουθήσουμε αυτό το θέμα, με σκοπό να συμβάλλουμε στην ανάπτυξη μιας πολιτικής προσέγγισης για το πώς θα το διαχειριστούμε σαν χώρα, και εξακολουθεί να είναι ένα από τα αδύνατα μας σημεία, είναι ακριβώς η συλλογή σφαιρικών στοιχείων. Το Invest Cyprus έχει πολλά στοιχεία, κάνει εξαιρετική δουλειά, ιδίως μετά την αναδιάρθρωση του. Το Υπουργείο Εμπορίου κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά, το Υπουργείο Οικονομικών επίσης, αλλά εξακολουθούμε να έχουμε αυτό το φαινόμενο το κυπριακό, που είναι ότι οι 4-5 φορείς που θα αναπτύξουν πολιτική, και το Υπουργείο Εσωτερικών ακόμα. Ναι. Δεν υπάρχει, ας πούμε, μια ομάδα εργασίας άτυπη η οποία. Ναι, αυτό το φαινόμενο όμως δεν παρατηρείται περισσότερο σε τρίτες χώρες. Δηλαδή, βλέπουμε. Φέρνω παράδειγμα αυτούς που εργάζονται ως οικιακοί βοηθοί ή σε άλλα παρεμφερή επαγγέλματα, που ξεκάθαρα στέλνουν τα περισσότερα χρήματα στη χώρα τους. Ναι, είναι ξεκάθαρο. Ναι, εκεί είναι ξεκάθαρο. Έχω την εντύπωση ότι, χωρίς να το έχω μελετήσει και εγώ επιστάμενα, ότι από τη στιγμή που βλέπουμε να αναπτύσσουν τα σχολεία, να πηγαίνουν σε σχολεία εδώ, όπως είπες και εσύ, το 45% είναι ανήλικοι. Ναι. Λίγο κάτω από το 50%.
στη δική μου την αίσθηση, οι περισσότεροι είναι στην κυπριακή οικονομία που τα. Ναι, οι περισσότεροι φαίνεται ότι είναι στην κυπριακή οικονομία. Φαίνεται επίσης ότι. Είναι κάπως αστείο, διότι φαίνεται και από τα στοιχεία του ΦΠΑ αυτό το πράγμα. Ότι δαπανούν και απασχολούνται στην Κύπρο. Ξέρουμε για παράδειγμα έμεσα αλλά με αρκετή ασφάλεια ότι δαπανούν σε χώρους, σε αγορές όπως είναι τα έπιπλα, οικιακά σκεύη. Επομένως ξέρουμε ότι ήρθαν και μένουν, δεν είναι τουρίστες. Ένα σημαντικό ποσοστό από αυτούς καταγράφονται σαν τουρίστες. Κάτι το οποίο δεν μας ενοχλεί ιδιαίτερα, διότι στο σύνολο της οικονομίας, αν το κοιτάξουμε μακροοικονομικά, ισοφαρίζεται, ας πούμε. Αυτό δεν είναι κάτι σοβαρό, αλλά ξέρουμε ότι περίπου 7-8 χιλιάδες τους θεωρούμε τουρίστες, ενώ δεν είναι. Διότι εντοπίζουμε ακριβώς ότι αγοράζουν έπιπλα. Ποτέ δεν αγόρασα έπιπλο όταν πήγα για διακοπές κάπου. Επομένως, και ο ρόλος τους στην οικονομία μας παραμένει άγνωστος. Και ο ρόλος του την επόμενη μέρα παραμένει άγνωστος. Αυτό παρατηρείται στον ίδιο βαθμό και για τους Ισραηλίτες. Στους Ισραηλίτες δεν έχουμε ούτε εκεί μια πολιτική που να λέει ότι κοιτάξτε, έχουμε μια τάση, βλέπουμε επιχειρήσεις, βλέπουμε επενδυτές να κατεβαίνουν στην Κύπρο, να επενδύουν στην Κύπρο, να οργανώνονται στην Κύπρο. Εγώ σαν κράτος, σαν πολιτεία, σαν κυβέρνηση, σαν βουλή, σαν οτιδήποτε, θα ήθελα να τους δω να δραστηριοποιούνται περισσότερο σε αυτούς τους 5 τομείς. Γι' αυτό θα χτίσω κάποια κίνητρα για να τους διοχετεύσω σε κάποιες συμπεριφορές τις οποίες μακροσκοπικά θα επιθυμούσα. Και μιλούμε για μακροσκοπικό επίπεδο. Αυτό δεν υπάρχει. Ναι. Δηλαδή έρχονται, αγοράσουν ό,τι θέλουν, όπου θέλουν, πάνε εκεί. Το οποίο από μόνο του δεν είναι κακό. Δεν εισηγούμε έντονο παρεμβατισμό με απαγορεύσεις και ούτω καθεξής, αλλά την ανάπτυξη μιας πολιτικής η οποία να πει εγώ τώρα σαν κράτος θα ήθελα να δω, ας πούμε, να μην μαζευτούν όλοι στη Λάρνακα. Θα ήθελα να δω ή να μαζευτούν όλοι στη Λάρνακα. Ή θα ήθελα να γίνουν του είδους επενδύσεις. Θα χτίσω κάποια κίνητρα να τους διοχετεύσω προς τις κατευθύνσεις και προς τις συμπεριφορές τις, οι οποίες μακροοικονομικά και μακροσκοπικά είναι προς το συμφέρον του τόπου. Οι περισσότεροι τους βλέπετε να είναι στα αστικά κέντρα παρά σε προάστια των πόλεων. Είναι κυρίως σε αστικά κέντρα. Φαίνεται και από τη ζήτηση στα ακίνητα, μεταξύ άλλων, ότι. Και είναι λογικό. Και είναι σε όλες τις επαρχίες. Και είναι σε όλες τις επαρχίες. Βλέπουμε στην Πάφο το τελευταίο διάστημα. Στην Πάφο, στη Λεμεσό υπάρχει μεγάλη παρουσία. Στη Λεμεσό ανέκαθεν. Ναι, η οποία όμως χάνεται στον όγκο των ξένων. Στη Λάρνακα είναι πιο ορατό και λόγω του King David School και λόγω της συναγωγής και λόγω του ότι ήταν μια περιοχή η οποία δεν είχε αυτού του είδους παρουσία στο παρελθόν. Είναι όμως εκεί. Αναπτύσσεται μια μεσαία τάξη αρκετά αξιόλογη και πολύ σημαντική για την οικονομία, αλλά υπάρχει αυτό το θέμα, δηλαδή απουσιάζει μια σφαιρική πολιτική που να πει εγώ σαν κράτος θέλω να διοχετεύσω αυτή την. Έχω μια μάζα ενέργειας και θα προτιμούσα να συμπεριφερθεί με ένα χύψη τρόπο. Όχι με κακό τρόπο, αλλά να κατευθύνω αυτές τις επενδύσεις και αυτές τις συμπεριφορές προς τομείς της οικονομίας που προτιμώ, προς συνεργασία, διότι αυτό είναι το άλλο. Αυτές είναι φούσκες μέσα στην οικονομία. Είναι λίγο φούσκες, εννοώ με την έννοια, όχι με την παραδοσιακή έννοια, κακώς χρησιμοποίησα τη λέξη. Είναι απομονωμένοι σε ένα κουβούκλιο μόνοι τους και η επαφή με την οικονομία της Κύπρου δεν είναι αυτή που θα θέλαμε. Θα θέλαμε να δούμε την τεχνογνωσία τους να διαχέεται περισσότερο, την απασχόληση να λειτουργεί με καλύτερο τρόπο. Θα θέλαμε τις γνώσεις, την τεχνολογία τους, τον τρόπο λειτουργίας τους, τον τρόπο οργάνωσης να διαχέονται και στην κυπριακή επιχείρηση με πιο στενές σχέσεις, με πιο στενές συνεργασίες, και εκεί υπάρχει τεράστιο περιθώριο για ανάπτυξη πολιτικής, την οποία δεν έχουμε. Μάλιστα. Τώρα, αντιλαμβάνομαι ότι για την ώρα τις εξωγενείς προκλήσεις που αντιμετωπίζει η οικονομία βρίσκουμε τρόπο να τις αντιμετωπίζουμε, και πάμε τώρα στις εσωγενείς προκλήσεις. Βλέπουμε ιδιαίτερα το θέμα της αύξησης του κρατικού μισθολογίου να είναι κάτι το οποίο προβληματίζει αρκετούς. Έχουμε δει και τις εργοδοτικές οργανώσεις να τοποθετούνται έτσι πάνω στο συγκεκριμένο το θέμα. Είναι και το θέμα και των προσαυξήσεων αλλά και της ΆΤΑ
Υπάρχει βέβαια μια άτυπη συμφωνία μέχρι το 2025, αλλά τότε ενδεχομένως να επανεξετάσουν το ενδεχόμενο να καταβληθεί στο 100%. Αυτά εσάς ως Δημοσιονομικό Συμβούλιο σας προβληματίζουν, να τα πάρουμε έτσι με τη σειρά με το κρατικό μισθολόγιο. Το κρατικό μισθολόγιο μας προβληματίζει περισσότερο ως ποσοστό των συνολικών δαπανών. Mm-hmm. Γι' αυτό μας προβληματίζει σαν το μεγαλύτερο κομμάτι αυτού που ονομάζουμε, που αποκαλούμε ανελαστικές δαπάνες. Οι ανελαστικές δαπάνες είναι πρόβλημα, διότι όσο μεγαλύτερο χώρο απορροφούν μέσα στον κρατικό προϋπολογισμό, τόσο λιγότερος χώρος σου μένει για να ασκήσεις πολιτική. Είτε έχεις μια νέα κρίση, είτε έχεις νέες ανάγκες. Οι νέες ανάγκες είναι εξαιρετικά δαπανηρές. Δεν το αισθανόμαστε ακόμα. Κυρίως διότι οι τελευταίες 3 πενταετίες μαζί με την τρέχουσα έχουν χρησιμοποιήσει την ευρωπαϊκή δαπάνη, την ευρωπαϊκή χρηματοδότηση για αυτούς τους σκοπούς. Αλλά είναι πλέον σαφές ότι δεν μπορούμε να περιοριστούμε σε αυτού του είδους τη χρηματοδότηση. Θα πρέπει να χρηματοδοτήσουμε και εμείς και αναφέρομαι στη ψηφιακή μετάβαση, στο θέμα της ενέργειας, στο θέμα της πράσινης μετάβασης. Θα έρθουν δηλαδή πολύ μεγάλες ανάγκες, πολύ μεγάλες δαπάνες για τις οποίες θα πρέπει να υπάρχει χώρος μέσα στον προϋπολογισμό και αυτός ο χώρος όσο πάει στενεύει. Τώρα, όσον αφορά στο κρατικό μισθολόγιο, υπάρχουν και εκεί σοβαρές στρεβλώσεις. Και εγώ έφτασα στο σημείο να υιοθετήσω την άποψη ότι οι υψηλόβαθμοι του δημοσίου θα έπρεπε να πληρώνονται περισσότερα, όσο παράξενο και αν φαίνεται. Το πρόβλημα είναι ποιο. Εάν σήμερα μου στοιχίζει η κρατική μηχανή στο σύνολο της 1.000 ευρώ και του χρόνου 1.200, αυτά τα 1.200 δεν μου αποφέρουν αύξηση είτε της ποιότητας είτε του όγκου εργασίας. Με άλλα λόγια, αυξάνεται το κρατικό μισθολόγιο. Όταν λέμε ποιότητα, μιλάμε για παραγωγικότητα. Παραγωγικότητα, για την ταχύτητα, για την αξιοπιστία, για τους φακέλους που τσιλιμένοι, για τους φακέλους που χάνονται, για την καθυστέρηση στις απαντήσεις. Είχα εγώ 2 αιτήσεις που είμαστε κρατικός φορέας, ανεξάρτητη αρχή, και κάποιος εξήχασε να τα στείλει στην νομική υπηρεσία για 1 μήνα και 5 μέρες. Εγώ αυτόν τον 1 μήνα και 5 μέρες δεν μπορεί κανένας να μου το δώσει πίσω. Που σημαίνει ότι θα μου απαντήσει η νομική υπηρεσία για τα σχέδια υπηρεσίας όταν θα κλείνει η Βουλή, που σημαίνει ότι θα πέσουμε πάνω στο κλείσιμο της Βουλής για τις εκλογές, που σημαίνει ότι θα πάμε στο καλοκαίρι, θα γίνουν οι επαιτειακές συνεδρίες και θα ξανακλείσουμε. Δηλαδή, μου έχει προκαλέσει μια καθυστέρηση 4-5 μήνες. Ναι. Εγώ χρωστώ στον μάστρο μου, που είναι ο φορολογούμενος, 5-6-7 μηνών δουλειά, την οποία δεν θα του παραδώσω, διότι κάποιος εξήχασε στο γραφείο του 1 μήνα και 5 μέρες. Άρα, επί της ουσίας, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Αυτό είναι ένα παράδειγμα από πολλά. Τούτον ισχύει όταν κάνει αίτηση ο πολίτης στην τάδε υπηρεσία για μια χρηματοδότηση, για μια άδεια, για μια αδειοδότηση. Δεν υπάρχει σύστημα ροής της εργασίας πουθενά μέσα στο δημοσίο. Και αυτό είναι ένα τρομερό πρόβλημα, το οποίο περίπου το έχουμε συνηθίσει. Και θέλω να προσφέρω και τη δική μου ανάγνωση, ότι τούτη είναι η μήτρα της διαφθοράς. Διότι αν έχεις έναν αίτημα από το δημόσιο, το οποίο είναι δίκαιο, λογικό, κάτι που δικαιούσε να γίνει, πάλι πρέπει να πιάσεις τηλέφωνο το γνωστό σου, ή το κόμμα σου, ή το φίλο σου, ή το συνεργάτη σου, για να γίνει δουλειά. Για να γίνει δουλειά σου, ναι. Οπότε βάλουμε μέσω ότι διαπράττουμε διαφθορά και το έχουμε συνηθίσει τόσο πολύ που δεν καταλαβαίνουμε ότι διαφθορά. Ναι. Και τούτο που πρέπει να μας θυμώνει. Ακόμα και όταν είναι για δίκαιο αίτημα. Κυρίως όταν είναι δίκαιο αίτημα. Εάν για κάθε 1.000 ρουσφέτια που γίνονται στην Κύπρο, τα 990 είναι για να γίνει κάτι το οποίο ούτως ή άλλως δικαιούσου. Ναι. Τούτον όμως ομαλοποιεί τη διαφθορά. Η διαφθορά, υψηλή διαφθορά. Ναι, των υψηλών αξιωματούχων. Και κάποιες πελατειακές σχέσεις με τους ψηφοφόρους. Ακριβώς. Με κανόνισαν ο τάδε, άρα θα τον ψηφίσω ξανά. Χρωστό του, κάνω του εδώ. Και ενδεχομένως υποψιαζόμαστε ότι τουλάχιστον για κάποιους, τούτος είναι και ο λόγος να μην λυθεί το πρόβλημα, διότι τους δίνει εξουσία. Ένα όπως το Κυπριακό. Ναι, άμα με έχουν ανάγκη, η δουλειά τους είναι. Προσωπικά του, και σαν πολύ θυμώνει με και κουράζει με το πράγμα. Τώρα έχοντας ζήσει εκ των έσω την κρατική μηχανή, ισχύει και εσωτερικά. Ναι. Δηλαδή, άμα σου στείλω εγώ να μου ολοκληρώσεις μια αίτηση
την οποία έπρεπε να μου την κάνεις στις 3 ημέρες και έχει ένα μήνα να την κάνεις, πάλι πρέπει να πιάσω τηλέφωνο, να βάλω μέσω, θα βρίσκω κανένα να μου απαντήσει, πρέπει να πιάω μάστρον του, να χρωστώ χάρη του. Δηλαδή, τούτη η διαδικασία. Αυτή είναι η διαφθορά της Κύπρου. Η υψηλή διαφθορά, αν και διαφέρουμε από άλλες χώρες. Ναι. Δηλαδή, αν πάει στη Γαλλία, στο Βέλγιο, στις Ηνωμένες Πολιτείες, θα βρεις και εκεί και προέδρους και γερουσιαστές και μέλη του Υπουργικού και ανώτατους αξιωματούχους οι οποίοι πέρασαν από νομικές περιπέτειες, οι οποίοι κατέληξαν φυλακή. Εγώ θυμάμαι όταν ήμουν φοιτητής, μια πόλη κοντά στο πανεπιστήμιο μου, το Νιούαρκ, οι τελευταίοι 7 δήμαρχοι, οι 6 ήταν φυλακή και ο ένας στο δικαστήριο. Τούτο συμβαίνει παντού. Είναι τα ποινικά θέματα. Στα ποινικά ζητήματα δεν διαφέρουμε από άλλες χώρες. Διαφέρουμε όμως το ότι έχει ομαλοποιηθεί τούτη η διαδικασία, έχει θεωρηθεί τόσο φυσιολογικό. Επιστρέφω στο θέμα του κρατικού μισθολογίου. Είπες κάτι πριν, πέτυχες ακροθυγός. Sorry, αλλάξαμε θέμα. Όχι, απλώς. Το θέμα είναι απλώς να ρωτήσω συγκεκριμένα, διότι είπες ότι θα έπρεπε να υπάρχει μια φόρμουλα για τους υψηλόμισθους. Ότι οι υψηλόμισθοι έπρεπε να αμείβονται περισσότερο με βάση και τη θέση. Αντιλαμβάνομαι, μιλάς για διευθυντές τμήματων, μιλάς για γενικούς διευθυντές. Που βλέπουμε στον ιδιωτικό τομέα ότι οι αντίστοιχες θέσεις αμείβονται πολύ περισσότερο. Όμως για να γίνει αυτό και να μην διονγκωθεί το κρατικό μισθολόγιο, ρωτώ τώρα έτσι ευθέως, δεν θα έπρεπε κάποιες άλλες θέσεις να αμείβονταν λιγότερο? Σε δύο πλευρές. Η πιλάντσα. Τη μια είναι πόσα πληρώνει η κοινωνία για να συντηρεί αυτήν την κρατική μηχανή. Και η άλλη πλευρά είναι τι παίρνει από την κρατική μηχανή. Ναι. Η δική μου εντύπωση είναι ότι το πρόβλημα δεν είναι τι πληρώνονται τούτοι, όσο είναι τι αποδίδει η κρατική μηχανή σαν μηχανισμός. Και τόσο είναι ο λόγος που έχουμε τόσο έντονη διαφωνία με την ψηφιακή πολιτική που ακολουθείται. Διότι θεωρούμε ότι η βιτρίνα και το ζητούμενο δεν είναι ποτέ να σας στη βιτρίνα για να χαίρεται ο κόσμος. Το ζητούμενο είναι να διορθωθεί το πίσω κομμάτι της μηχανής. Εκεί δεν υπάρχει κανέναν όραμα, ελάχιστες δράσεις, καμία σοβαρή προσέγγιση. Το να κάνουμε apps για να κατεβάζει το γνωστό παράδειγμα που δεν είναι ακριβώς αλήθεια, αλλά δείχνει την εικόνα. Να βάλω εγώ τους φόρους μου ψηφιακά, μπράβο, ωραίο, μεγάλο βήμα. Αλλά όταν ο λειτουργός στο Υπουργείο εκεί θα πρέπει να την τυπώσει και να λειτουργήσει αναλογικά πλέον και όχι ψηφιακά. Και καταφέραμε κάτι σαν κοινωνία. Ναι. Το μεγάλο το όφελος εν το πίσω κομμάτι να διορθωθεί, όχι το μπροστά. Ναι. Και τούτο σχετίζεται και με την κουβέντα για τη διαφθορά. Εάν βελτιωθεί η αποδοτικότητα της μηχανής, δηλαδή το ποσό που αφιερώνουμε σαν κοινωνία. Δεν ξέρετε, Μιχάλη μου. Αφού όλοι ξέρετε. 99,3. Θυμούμε το από το Γλάφκο Χατζηπέτρου στην Μασιδίδη. Ναι, και το ερώτημα είναι καλά, αν πέρσι ήμουν εξαίρετος και φέτος δεν είμαι. Ναι. Ο γέννης σου. Στον ιδιωτικό τομέα, επίσης το 99,3. Στις τράπεζες άρχισε να αλλάσει. Άρχισε να αλλάσει, δηλαδή έγινε μια κάποια πρόοδος. Μα στις τράπεζες το 1 τρίτο έφυγε με τις τράπεζες. Ναι, και γι' αυτό εν μέρη που άρχισε να αλλάσει. Ναι. Ενώ μια πιο μικρή ομάδα είναι πιο δύσκολο να τη διαχειριστείς. Εκεί όμως υπάρχει το άλλο. Εκεί υπάρχει λογοδοσία του διευθυντή. Εγώ έχω μια ιστορία που τη λέω πάντα. Μόλις ξεκίνησα στην Τράπεζα Κύπρου, πολύ νωρίς έπρεπε να γίνουν αξιολογήσεις. Εγώ είμαι και ψαρωμένος. Όλοι ξέρετε. Φώναξε μου ο CEO. Τον χωρικάν τότε. Χωρικάν, πήγα στο γραφείο του και μου έκαμε έτσι μια γκόλα. Του λέω τι είναι τούτο, μου λέει είναι ίσους στόχοι. Λέω του, μα οι στόχοι μου είναι εξωφρενικοί ούτως ή άλλως. Τώρα ανέβασες τους. Δηλαδή μου είναι διότι με τη σπουδαία ομάδα που έχεις, βλέποντας τις αξιολογήσεις σου, θα πρέπει να φέρεις πιο ψηλούς στόχους. Βασικά είπε μου, με τη ομάδα φέρε Champions League. Ναι. Το οποίο ήταν αδύνατο. Δεν ξαναξιολόγησα τους πάντες όσο ξέρετε στην ομάδα μου, για να είμαι ειλικρινής. Το να είσαι υπόλογος. Και εσύ έκαμες το για να μπορείς την επόμενη μέρα μετά να παίζεις και να στορείς μες στα μάτια και να μέσα στο αλημά γιατί μου έκαμες έτσι. Τώρα ήρθα αλεξιπτοδιστής, με θέλαν, κατηγορούσε στην τράπεζα τόσα χρόνια και τώρα ήρθες, υπήρχε το πράγμα. Ξέρεις το ότι στην τοπική αυτοδιοίκηση δεν θα πω ονόματα, ούτε δήμους, αλλά ξέρω παραδείγματα που επειδή δεν τον έβαλες εξαίρετο και έβαλες τον μια βαθμίδα πιο κάτω,
στέλνουν επιστολές και μάλιστα κοινοποιούνται σε όλα τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου. Μα αδικήσαν με, έκανα με και με βάλανε εξαίρετο. Σαν πόσο να το δει κανένας ή να το βάλεις μέσα στο CV σου ή να χάσεις τη δουλειά σου. Ακόμα και το πράγμα δηλαδή και σε περιπτώσεις δουλειών που δεν χάνεις τη δουλειά σου, που είσαι αεροκέφαλη, που είσαι στη δημόσια υπηρεσία, αν δεν τους βάλεις εξαίρετος ενοχλεί τους. Υπάρχει έναν άλλο όμως. Εάν λειτουργήσεις σε επίπεδο παραδοτέων και κάπου αυτοματοποιείται κατά έναν 80-90% αξιολόγηση. Δηλαδή θέλω να μου φέρεις τούτον. Και αξιολογήσει με βάση μετρήσιμα αποτελέσματα. Τότε είναι πολλά πιο εύκολο να έρχεται μόνη της η αξιολόγηση. Ναι. Και μάλιστα μια συνήθεια που νομίζω κάνει πολύ καλό είναι έλα βάρ' μου τους στόχους σου, τι θέλεις να πετύχεις. Τούτον ισχύει παραπάνω για τους υψηλοβάθμους. Κύριε Γενική Διευθυντή, τι θέλεις να κάνεις τα επόμενα 2 χρόνια. Εγώ, σαν Γενικός Διευθυντής, θέλω να κάνω τούτον. Εγώ, σαν Υπουργός, θέλω να κάνω τα 5 πράγματα. Ωραία. Ελάτε να τα δούμε. Και τέλος του χρόνου να πούμε, ήθελες να διεκπεριώνεις τις τάδε αιτήσεις σε 2 μήνες αντί 4. Ναι. Πού είσαι, στους 4,5. 0. Σωστό. Στους 2. 10. Πρέπει να μπει ένας μηχανισμός, όποιος δημόσιος υπάλληλος δεν κάνει να πιένει σπίτι του, όπως γίνεται στον ιδιωτικό τομέα. Γιατί το πράγμα πρέπει να είναι και χτυμένο και να μην... Υπάρχει ακόμα κάτι ακόμα χειρότερο. Υπάρχει διότι εμείς, ας πούμε, στον ιδιωτικό τομέα, αν δεν κάνουμε τη δουλειά μας, να μας πακετάρουν. Εύκολα. Υπάρχει πρακτική της μετάθεσης ή της απόσπασης. Και το αποτέλεσμα είναι ότι, παρατηρώντας τι συμβαίνει, ότι σε χώρους όπου εμμαλαχτός, εμμαλαχτή, εγκαλοσυνάτη, η διευθύντρια, ο διευθυντής, μαζεύκονται κόσμος που εγκάμνει. Ναι. Και τούτο συμβαίνει, βλέπουμε και το άλλο φαινόμενο που είδα, ήταν το promote them out. Ναι. Δηλαδή διούν τους προαγωγές για να μπορούν να τους φύγουν από κοντά τους. Και τούτο μεταφράζεται στο ότι έχουμε ένα κομμάτι ατόμων τα οποία πραγματικά δεν κάνουν για τίποτε και πιάνουν πιο γλυόρα προαγωγές από άλλους. Τούτο δεν είναι καθολικό, αλλά είναι ένα φαινόμενο το οποίο συμβαίνει. Επειδή είπαμε τούτα, οφείλω να πω ότι υπάρχουν άτομα τα οποία είναι πραγματικά εντυπωσιακά στη δημοσία υπηρεσία. Υπάρχουν πολλά άτομα που έχουν και αίσθημα ευθύνης και πολλές ικανότητες. Πραγματικά ξαφνιάστηκα με το τι ήβρα μέσα στη δημοσία υπηρεσία, αλλά το σύστημα στο σύνολο του πάσχει. Και τούτοι οι καλοί μάλλον υποφέρουν από το σύστημα. Τι που μπορείς να κάνεις που είχα την ευκαιρία να κάνω στην προηγούμενη μου ζωή, ήταν, δηλαδή γεμώνησε πολλά έτσι, και ευχαριστήση και όρεξη για δουλειά, να πεις τσινήθκιο, χαμηλό μισθή τώρα εμπήκαν, χαμηλό βαθμίδα, τσινήθκιο πετούν, φέρτους δά. Δώσε προαγωγή. Τούτο να κάνεις, φόμαστε ότι είναι να γίνει κομματικό και τα λοιπά. Και δικλέδα ασφαλεία... Φόμαστε, είναι κομματικό. Κομματικό, εκτός όταν έρθει το σημείο όπου το Γενικό Διευθυντή, τούτον είπαν το πολύ, πεν το θυμούμαι ο Τάσος ο Παπαδοπούλος, έβαλε το στο τραπέζι τούτο. Είχε μπει και πιο πρόσφατα, έβαλε το Κωνσταντίνος ο Πετρίδης, ήταν να οδέρουν. Που είναι, να είναι υπόλογοι γενικοί διευθυντές. Νομίζω και οι δύο είχαν εισηγηθεί 5ετή συμβόλαια με KPIs, το οποίο γίνει για λόγους τους οποίους υποψιαζόμαστε όλοι, αλλά μια τέτοια τούτη είναι η μεταρρύθμιση. Διότι τούτο είναι το χώμα πάνω στο οποίο μπορείς να φυτέψεις όλα τα άλλα που θέλεις να κάνεις σε αυτή τη χώρα. Εγώ επιμένω σε το θέμα, το οποίο συνδυάζω και με την ψηφιοποίηση της κρατικής μηχανής, διότι τούτες είναι οι αφετηρίες για να γίνουν όλα τα άλλα τα οποία ονειρευκούμαστε και τα οποία λαλούμε και έχουμε πολλά καλές ιδέες και έχουμε πολλά καλές εισηγήσεις και πολιτική και νομοθεσία και διαδικασιών, αλλά αν δεν γίνουν τούτα θα μπορούν να δέσουν και να μονιμοποιηθεί το όφελος. Ναι. Από οποιαδήποτε άλλη μεταρρύθμιση. Δηλαδή να αλλάξει οργανόγραμμα ενός του. Άλλαξε οργανόγραμμα. Εν είναι το ζήτημα. Δώσε KPIs του διευθυντή σου ή τη διευθύντρια σου, βάλε παραδοτέα πάνω στα οποία να αξιολογηθεί,
Πέτου με βάση τα παραδοτέα σου τα διασυνδέω με το πόσο ψηλά αξιολογείς την ομάδα σου. Δώσ' τους την ευκαιρία να επιλέγουν την ομάδα τους. Ναι. Και αν έχω μια ομάδα εγώ και νουλή κομματική δική μου και είναι καλή, είναι φάω. Ναι. Να ξυλωθώ. Σωστό. Είναι ποδοσφαιρικό. Αν πεις του προπονητή όποιο θέλεις πιάσει και σταυρώνει νίκη, κάποια στιγμή να πεις έφυγες. Ναι. Okay. Εκτός αν είσαι προς το τέλος της σεζόν και έχει ρήτρα και τέλος πάντων τα λέμε το απόλυτο. Να το βάλουμε κάπου αλλού. Αλλά τούτη η αλλαγή θεωρώ ότι είναι η αλλαγή η οποία πρέπει να προηγηθεί όλων των άλλων. Και δυστυχώς υπάρχουν ιδέες, προτάσεις και κινητικότητα σε όλες τις άλλες. Αλλά και τούτο που είπαμε για την ψηφιοποίηση είναι το ίδιο πράγμα. Η βιτρίνα θα είναι Τόκιο. Ναι. Αλλά πίσω, λαλώ το πάντα, τούτο που μας είχε γράψει, είχαμε φέρει την Accenture στην Τράπεζα Κύπρου για την ψηφιακή μεταμόρφωση και είπε μας it's like putting lipstick on a pig. Μην πιάσετε τις analog, τις διαδικασίες να τις βάλετε πάνω σε μια οθόνη, δεν θα καταφέρετε τίποτε. Πρέπει να αρχίσεις που πίσω και να έρθεις μπροστά. Πίσω δεν γίνει κανένας. 2 συνεχόμενα χρόνια φέτος θα στείλουμε πάλι την επιστολή, λέμε κόψετε 15%. Είναι όπως ένα πολυτελές αυτοκίνητο που έχει προβληματική μηχανή, να το πούμε έτσι. Ναι, και αλλάσου το ταμπλό. Ναι. Δουλεύει η μηχανή, κάνει 8 μίλια το καλόνι. Αλλά βάλει το καλόν ταμπλό, βάζει το. Ηλεκτρικά, ούλα, super duper, bells and whistles. Sunroof έτσι εντυπωσιακό. Sunroof, μασάζ, αυτά τα. Αλλά έσαι ζωή μηχανή. Και στην περίπτωση της Κύπρου ένα σαράβαλλον το οποίο είναι της τεχνολογίας του 50, να το πούμε έτσι, τουμπαρισμένο που το 63. Είναι και τίποτε ασφαλείας πάνω. Τεχταρμένη μπογιά να επιτύσσαμε το λίγο σπρέι. Βάλουμε τύπεξ πας στην άσπρη την μπογιά για να με φαίνεται και πάμε παρά. Δηλαδή τούτον το φαινόμενο. Λοιπόν, θέλω και ένα καταληκτικό σχολείο για το θέμα της ΆΤΑ. Επειδή ξέρω ότι δούλεψε και στον ιδιωτικό τομέα, τώρα είσαι βέβαια στην αντίπερα όχθη. Εσύ θεωρείς των θεσμών αναχρονιστικών ότι πρέπει να σταματήσει, ότι πρέπει να συνδεθεί με την παραγωγικότητα, να βρεθεί άλλος μηχανισμός, ή όπως είμαστε για να υπάρχει εργατική ειρήνη να αναγκαστούμε να το δώσουμε στο 100% και να το πιάει το 44,5% που μόνο εκεί το πιάνουν anyway. Σίγουρα χρειάζεται πώς να το πούμε ανακαίνιση του αυτοκινήτων τούτου. Λίγο ανησυχητικό το επίπεδο του δημοσίου διαλόγου, το οποίο είναι καθαρά οπαδικό. Ναι. Δηλαδή αποφασίζω αν είμαι υπέρ ή κατά, και ύστερα να πτήσω επιχειρήματα. Η αλήθεια είναι ότι ξέρουμε πάρα πολλά καλά και τα θετικά και τα αρνητικά του θέσμου. Έχει και θετικά, έχει και αρνητικά. Ακούγοντας... Το ερώτημα είναι κατάρα ή ευλογία που τέθηκε έτσι. Η απάντηση είναι εξαρτάται. Ναι. Η απάντηση είναι καθαρά εξαρτάται που όλες τις άλλες συνθήκες που έχει η οικονομία μέσα της. Τούτου λεχθέντος θεωρώ ότι έχει κάποιες τρευλώσεις οι οποίες μπορεί με την παραγωγικότητα να όχι τόσο, αλλά με το τι ανάγκη διορθώνω, διότι με ξεχνούμε ότι η ΆΤΑ τονώνει την κατανάλωση και τονώνει τη συνήθως σε σημεία χρονικά όπου έχεις πρόβλημα κατανάλωσης. Και τον εφάνηκε πέρσι. Δηλαδή, εγώ που σε γενικές γραμμές είμαι εναντίον του θεσμού, είμαι εναντίον του όταν είμαι δουλειά, αν πάω σπίτι είμαι υπέρ του. Είναι διαφορετικό. Αλλά εγώ που είμαι προσωπικά σε γενικές γραμμές εναντίον του, οφείλω να πω ότι κοιτάξτε, βοήθησε, τόνωσε την κατανάλωση, να λέμε την αλήθεια. Αλλά μέσα στα θετικά του, χωρίς να αγνοώ προφανώς τα αρνητικά. Αλλά υπάρχουν και ζητήματα. Αλλά προσπάθας ταυτόχρονα να μειώσεις τον πληθωρισμό. Ένας υψηλό μισθός. Ένα από τα προβλήματα που δημιουργούνται είναι ότι πιάνει πολλά παραπάνω από τους άλλους. Είναι ότι στην πραγματικότητα δεν διαβρώνεται το βιωτικό του επίπεδο από τον πληθωρισμό όσο διαβρώνεται το βιωτικό επίπεδο του πιο χαμηλού μισθού. Πρώτον. Και δεύτερον, χρηματοδοτούμε εισαγωγές, δηλαδή στέλνουμε τα λεφτά έξω. Θυμάμαι πριν πολλά χρόνια που έγραψα έναν άρθρο που είπα εγκαλύτερα οικονομοτεχνικά, εγκαλύτερα να δώσω επίδομα στους εισαγωγείς ηλεκτρονικών ρούχων, παπουτσών, ταξιδί, να τους δώσω επίδομα παρά να δώσω ΆΤΑ. Διότι λειτουργεί πιο καλά μες στην οικονομία είναι ακριβώς η ίδια δαπάνη. Θέλω να χρηματοδοτώ
το ταξίδι στο Λονδίνο κάποιου γενικού διευθυντή υπουργείου, επειδή έχει ψηλό πληθωρισμό. Θέλω να χρηματοδοτώ τη τσάντα των 600 ευρώ του κάποιου. Της κυρίας Ανδρούλας, της ΑΔ. Της οποίου αυτό. Πρέπει να χρηματοδοτώ όμως να μην ίσκουν τα παιδιά τους στα σχολεία που πάσουν, στα πανεπιστήμια που πάσουν, το φαΐν τους. Το θέμα υγείας δεν υφίσταται πλέον, αλλά θέλεις να αναπληρώσεις δαπάνες οι οποίες είναι πραγματικές. Πρέπει να χρηματοδοτείς lifestyle με την ΆΤΑ. Και το πώς να βγάλουμε τη χρηματοδότηση του lifestyle από την ΆΤΑ, υπάρχουν προτάσεις, είτε με ποσοστώσεις, είτε με όριο, είτε να πιάνεις ΆΤΑ μέχρι ένα χι ποσό του μισθού σου και το υπόλοιπο να μην πιάνει. Υπάρχουν πράγματα. Νομίζω ότι και τούτο που είπαμε και για το άλλο θέμα το οποίο θα καλύψουμε σήμερα των κοινωνικών ασφαλίσεων, που είναι τώρα που είναι ησυχία, τώρα που είναι αύριο να δώσουμε ΆΤΑ, τώρα που μπορούμε να συζητήσουμε ήρεμα και χωρίς πίεση του χρόνου ή πίεση των δεδομένων, και νομίζω ότι μιλώντας και με τη συνδικαλιστική πλευρά, και με την εργοδοτική πλευρά, και με το δημόσιο, και με την κυβέρνηση που έχουμε, θεωρώ ότι οι τρεις πλευρές είναι σε θέση να τα έβρουν, είναι εντός ακτίνας συμφωνίας. Και πάντα η δική μας εισηγήση είναι, ρε παιδιά, τώρα που είναι ησυχία, τώρα που είναι ήρεμα τα πράγματα, τώρα που μας πιέζει ο χρόνος, τώρα που δεν υπάρχει το κατεπήγον, κάτσετε, δείτε το τώρα. Έβρετε το τώρα. Και οφείλω να πω ότι υπάρχει έτσι μια σύγκληση και μια αλληλοκατανόηση, που τη μια είναι θέλω να τιμωρώ τον άλλον επειδή είναι υψηλό βαθμός ή υψηλό μισθός, που την άλλη είναι θέλω να χρηματοδοτώ και με τα λεφτά του φορολογουμένου στην περίπτωση του δημοσίου να πληρώνω το lifestyle τους. Επομένως υπάρχει ένας χώρος κοινός και νομίζω ότι λίγο πολλά μπορούν να τα ευρούν. Το πρόβλημα ποιον είναι το προβλέψιο. Ότι θα περιμένουμε να πάμε στο παραπέντε της ΆΤΑ και θα είναι πάλι όπως το μπουλώσαμε. Να παρέμβει ο Υπουργός. Ενανοπαδική συζήτηση. Θα δημιουργηθούν δύο στρατόπεδα. Όσοι είναι υπέρ της ΆΤΑ θα λαλούν είναι μόνο καλό και δεν έχει τίποτε κακό, που είναι πελάρες. Όσοι είναι εναντίον θα λαλούν είναι μόνο κακό, δεν έχει τίποτε καλό, το οποίο είναι επίσης πελάρες. Διότι γνωρίζουμε πάρα πολλά καλά τον grid του τι είναι θετικό και τι είναι αρνητικό της ΆΤΑ. Ξέρουμε κάτω από ποιες συνθήκες υπερνικά το έναν, κάτω από ποιες συνθήκες υπερνικά το άλλο, και γι' αυτό δεν μπορείς να λαλείς είμαι υπέρ ή εναντίον. Κάτω από τις σημερινές συνθήκες, κάτω από όπως λειτουργεί η οικονομία σήμερα, τούτο χρόνο, είμαι υπέρ. Τούτο χρόνο είμαι εναντίον. Δεν σημαίνει ότι αν είσαι υπέρ, μια φορά πρέπει να είσαι εναντίον της άλλης, διότι η ευρύτερη συνθήκη της οικονομίας είναι πολύ σημαντικός παράγοντας. Δηλαδή, είχαμε ανεδιούσα σήμερα ΆΤΑ, θα ήμασταν όχι απλά εναντίον, θα ήμασταν άγρια εναντίον, διότι σήμερα ανεδιούσαν αύριο το πρωί ΆΤΑ, θα τροφοδοτούσαν τον πληθωρισμό. Υπάρχουν συνθήκες όπου να τονώσεις την ανάπτυξη. Τι προτιμώ, δέχομαι να αυξήσω τον πληθωρισμό λίγο και να σώσω την ανάπτυξη? Ποιες είναι, πώς πάει η ανάπτυξη μου, πώς πάει το ΑΕΠ μου, πού είναι ο πληθωρισμός μου, πώς δεν προέρχεται, τι τον προκαλεί? Πρέπει να τα απαντήσεις τούτα ούλα για να φτάσεις σε μια απάντηση. Γι' αυτό λέω, η μηχανική όμως, τα mechanics, η χορογραφία της ΆΤΑ, ποιος είναι να πιάσει πόσα, τώρα είναι η ώρα που να το λύσεις για να μπορείς να παίρνεις τις αποφάσεις με πιο οικονομοτεχνικό ύφος την ώρα που να πρέπει να τις πάρεις. Οπότε νομίζω θα ήταν φρόνιμο, όπως και στις κοινωνικές ασφάλισεις και στη ψηφοποιοποίηση και στα άλλα, τώρα που είναι ησυχία και δεν υπάρχει πίεση, να σιγά σιγά να αναπτύξουμε μια κουλτούρα του να τα συζητήσουμε πριν να είναι πήγο. Σωστό. Διότι είναι έτσι που κάνουμε και λάθη. Να είμαστε προμηθείς. Μια φορά. Λοιπόν, Μιχάλη μου, να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ για την παρουσία σου. Να είσαι καλά και σίγουρα θα τα ξαναπούμε. Strategist Podcast Talks. Τα κλειδιά χάραξης μιας επιτυχημένης στρατηγικής.